Εμείς θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον Μαστόδοντα για την εξαιρετική πρωτοβουλία την οποία πήρε να αναδείξει την ιστορία της Νεοκεσάριας και των πρώτων ανθρώπων οι οποίοι ήρθαν στο χωριό αυτό από την Τουρκία, στα πλαίσια της ανταλλαγής των πληθυσμών. Πήρε η μάνα μου τα δύο παιδιά, τα δύο αγόρια και την κόρη. Η μητέρα μου, η οποία είναι κόρη του πρώτου προέδρου της Νεοκεσάριας, του Σταύρου του Ευθυμιάδη, Μάρθα Ευθυμιάδου ίδια, είναι μέτοχος της εταιρείας. Τόσο ο πρόεδρος της εταιρείας και διευθύνων σύμβουλος όσο και εγώ, τόσο ο αδελφός μου Προκόπης ο Κωνσταντόπουλος όσο και εγώ, είμαστε κοντά σε αυτή την προσπάθεια και θα είμαστε πάντα κοντά σε τέτοιες προσπάθειες που αναδεικνύουν όχι απλά την ιστορική μνήμη, αλλά την ιστορική συνέχεια και θέλουν να δείξουν στις νέες γενιές που έρχονται την ιστορία τους. Ήρθανε στην Κεσάρια. Τότε η Κεσάρια δεν είχε κάτι να πούμε, μείνανε σε διάφορες αποθήκες. Ερχόμαστε όλοι από πολύ μακριά, ξέρουμε πού ερχόμαστε, πού βρισκόμαστε και πού πηγαίνουμε. Και αυτές τις ιστορικές στιγμές και τις μνήμες θέλω να τις ξέρουν και τα παιδιά μας. Σήμερα στην εταιρεία βρίσκεται η τρίτη γενιά, οι δύο Λεωνίδες και ο Δημήτρης, πάντα κοντά στη γιαγιά τους, έχουν τα ακούσματα και του παππού τους και της γιαγιάς τους και αυτά τα ακούσματα όμως θέλουν να μεταδοθούν και στις επόμενες γενιές. Είναι μια παρακαταθήκη. Δούλεψε σκληρά ο πατέρας μου. Δεν φοβόταν τη δουλειά. Οι παππούδες οι δικοί μου και εγώ και ο αδελφός μου είχαμε ένα περίεργο παιχνίδι της ιστορίας. Ο ένας παππούς μου, ο Προκόπης ο Κωνσταντόπουλος, πολεμούσε επί χρόνια στη Μικρά Ασία και ερχόταν το 1922 στρατιώτης πίσω μετά από 5 χρόνια στον πόλεμο και περισσότερο, με τα χωράφια του, με τα μπέλια του τα οποία είχαν καταστραφεί και τη γιαγιά μου να οδύρεται, να μην έχει τίποτα και να λέει ο άντρας μου να γυρίσει πίσω, οι άντρες μας να γυρίσουν πίσω και η Μικρά Ασία τσιμέντο να γίνει. Και ο άλλος παππούς μου και η άλλη γιαγιά μου, ο Σταύρος Ευθυμιάδης και η Ανατολή Τσαχπουνίδου, ερχόντουσαν διωγμένοι πρόσφυγες από την Τουρκία στην Ελλάδα. Εκεί ήταν Ρωμιοί, Έλληνες και εδώ δυστυχώς Τούρκοι όταν ήρθαν. Και έδωσαν ένα αγώνα ζωής για να μπορέσουν να ενσωματωθούν στην ελληνική κοινωνία με τεράστια προβλήματα. Πιστεύουμε ότι πρέπει να ζήσουμε ειρηνικά. Πρέπει να ζήσουμε ειρηνικά χωρίς να θυμόμαστε τις άσχημες στιγμές μόνο, αλλά και τις ωραίες στιγμές. Και τις ωραίες στιγμές που έζησαν στην Τουρκία πριν την καταστροφή και τις ωραίες στιγμές που έζησαν στην Ελλάδα μετά. Και πάλι για μια ακόμη φορά ευχαριστώ τον Μαστόδοντα για την ευκαιρία που μας έδωσε να θυμηθούμε και όχι μόνο.